Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βοηθητικό βίντεο για τους συνάδελφους επιμορφωμένους. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε ένα γράφημα σε ένα φύλλο του Excel και πώς μπορούμε να μορφοποιήσουμε αυτό το γράφημα. Ας υποθέσουμε ότι τα παιδιά έχουν συγκεντρώσει κάποια στοιχεία, ειδικά σε κάποια μαθήματα στατιστικής στα μαθηματικά της έκτης. Τα παιδιά λοιπόν έχουν συγκεντρώσει κάποια στοιχεία για το ποιο γλυκό αρέσει και θέλουν να φτιάξουν ένα γράφημα. Θα σας συνιστούσα για μεγαλύτερη ευκολία στην πρώτη σειρά εδώ στο Excel να βάζετε τα ονόματα, τους τίτλους. Παραδείγματος χάρη, όπως είπαμε, τα παιδιά μαζέψανε κάποια στοιχεία για το ποια γλυκά αρέσουν στα παιδιά. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι τα παιδιά έχουν απαντήσει ότι τους αρέσει η σοκολάτα, τους αρέσει η καραμέλα, τους αρέσει τώρα δεν μου έρθει και κανένα γλυκό στο μυαλό, η τούρτα και τα παγωτά. Ας πούμε ότι αυτά, και ότι 20 παιδιά είπανε τη σοκολάτα, 15 είπανε καραμέλα, 33 είπανε τούρτα και 150 είπανε παγωτά. Τώρα στην τύχη τα λέω. Όπως βλέπετε στην πρώτη σειρά πάνω έχουμε βάλει τα ονόματα, τους τίτλους και από κάτω πόσα παιδιά έχουν επιλέξει το καθένα. Πώς μπορούμε λοιπόν πολύ γρήγορα να φτιάξουμε ένα γράφημα από αυτό? Επιλέγουμε και τις δύο σειρές. Πηγαίνουμε στο πρώτο κουτάκι με πατημένο το αριστερό, το κρατάω πατημένο το αριστερό, τα επιλέγω όλα τα κελιά και έτσι όπως είναι όλα επιλεγμένα πηγαίνω ή εδώ που λέει εισαγωγή γράφημα ή έτσι όπως είναι επιλεγμένα ψάχνω να βρω σε αυτή την μπάρα εδώ αυτό εδώ το εικονίδιο, οδηγός γραφημάτων. Ας το κάνουμε από το εισαγωγή γράφημα που είναι και ο πιο εύκολος τρόπος. Εισαγωγή λοιπόν όπως είναι επιλεγμένα και ένα γράφημα και βγαίνει αυτό το παράθυρο. Σε αυτό το παράθυρο μπορώ να επιλέξω τι είδους γράφημα θέλω. Τύπος γραφήματος, ας υποθέσουμε ότι θέλω στήλες. Δείτε αυτό το κουμπί εδώ, είναι σημαντικό. Λέει πατήστε και κρατήστε το πατημένο για να δείτε πώς θα είναι. Έτσι θα είναι το γράφημά μας. Θέλω παραδείγματος χάρη ράβδους. Το κρατάω πατημένο αυτό, βλέπω πώς θα είναι, δεν μου αρέσει. Θέλω πίτα, θέλω αυτή την πίτα, το κρατάω πατημένο, δεν μου αρέσει. Θέλω αυτή την πίτα. Τελικά, ας υποθέσουμε ότι θέλω στήλες. Εδώ, αν πατήσετε επόμενο, λέει ποια θα είναι η περιοχή δεδομένων. Το αφήνετε όπως είναι γιατί ήδη την έχετε επιλέξει την περιοχή δεδομένων. Εδώ έχει πολλές και διάφορες επιλογές. Βλέπετε αυτές εδώ τις καρτέλες. Μπορείτε να βάλετε ετικέτες. Δείτε λίγο όνομα, κατηγορίες. Βλέπετε πάνω από τις στήλες μπαίνουν, ή αν θέλετε τις τιμές πάνω από τις στήλες, ή αν θέλετε το όνομα της σειράς, ή και τα τρία, ανάλογα τι θέλετε εσείς από αυτά. Οι τίτλοι, ο τίτλος του γραφήματος, παραδείγματος χάρη γλυκά. Να, το βγήκε ο τίτλος εκεί. Ο άξονας κατηγοριών Χ, το Χ είναι ο οριζόντιος άξονας. Είδη γλυκών. Ο άξονας Ψ είναι ο κατακόρυφος άξονας. Ποσότητα, είδη γλυκών, ο τίτλος του γραφήματος. Δείτε όλες τις επιλογές εδώ. Πατώντας επόμενο, αν θέλετε να πάει σε ένα φύλλο, εμείς το θέλουμε σε αυτό το φύλλο εργασίας και πατάτε τέλος. Να το λοιπόν το καινούριο μας γράφημα. Όπως βλέπετε, βλέπετε αυτά εδώ τα κουτάκια, σημαίνει ότι είναι επιλεγμένο το γράφημα. Αν πατήσουμε κάπου έξω, φύγανε και τα μαύρα τα κουτάκια, δεν είναι επιλεγμένο. Όταν είναι επιλεγμένο το γράφημα, μπορώ να το μεγαλώσω. Δείτε πως έγινε αυτή η γραμμούλα, ένα διπλό βελάκι. Μπορώ να το μεγαλώσω και έτσι και έτσι. Έστω ότι θέλω να αλλάξω τα χρώματα στις στήλες, να έχει διαφορετικό χρώμα κάθε στήλη. Κάνω κλικ μέσα, δείτε αυτά τα γκρι πως βγήκανε εδώ μέσα, και μετά πατάω τη στήλη που θέλω μία φορά μόνο για να βγουν αυτά τα κουτάκια γύρω από τη στήλη που θέλω να επιλέξω. Έτσι όπως βγήκαν αυτά, δεξί κλικ, μορφοποίηση σημείο δεδομένων, χρώμα κόκκινο. Επιλέγω αυτό, δεξί κλικ, μορφοποίηση σημείο δεδομένων, αυτός είναι σκούρο μπλε.
Επιλέγω αυτό, δεξί κλικ, μορφοποίηση, αυτό ας είναι πράσινο. Αυτά λοιπόν, πειραματιστείτε λίγο και πιστεύω πως θα τα καταφέρετε μια χαρά. Μείνετε συντονισμένοι, έχει και συνέχεια. Σας χαιρετώ προς το παρόν.